πήγε γράψε τα. Κώστας Γράμπας τραγούδησε τις Τριανταφυλιά στα Φύλλα. Φιλοξενούμε την ορχήστρα το 2 εν οργάνης και το διευθυντή τον κύριο Γρατσούνα, που θέλω να μου πει πότε δημιουργήθηκε αυτό το σχήμα. Το σχήμα δημιουργήθηκε μετά το 1990, που αρχίσαμε και εμείς να μελετάμε αυτά τα όργανα. Είχαμε τότε καθηγητή και φίλο τον Χρήστο τον Τζιαμούλη, που είχαν φτιάξει τις δυνάμεις του Αιγαίου, σημαντικό συγκρότημα στα μέσα της δεκαετίας του 80, για να μπορέσουν να κατανοήσουμε ορισμένα πράγματα γύρω, με νέο τρόπο γύρω από την παράδοση, και αρχίσαμε τη μελέτη το 1990 περίπου, ναι, αυτών των οργάνων. Ήταν η δύσκολη κατάσταση, γιατί έπρεπε να περάσουμε από τη δυτική μουσική που είχαμε σπουδάσει σε άλλα πράγματα. Ναι. Και πού βρίσκεται το Είναι οδείο? Στην περιοχή του Περισσού. Πού? Είναι μικρασιατική περιοχή, στη Νέα Ιωνία. Mm-hmm. Πού ακριβώς? Είναι κοντά στις γραμμές του τρένου, στη στάση Πευκάκια. Στην περιοχή της Συνέπολης, δίπλα στον Περισσό, οδός Ισμήνης είναι η περιοχή. Και εκεί λειτουργούν και μαθήματα και τμήματα εκμάθησης οργάνων της Μικραστασίας. Ναι, ναι. Διδάσκει ο Χρήστος Τσιαμούλης εκεί? Όχι, τώρα δεν διδάσκει, γιατί έχει άλλες ασχολίες τώρα. Ήταν όμως, κυρίως, ναι, ναι, ήτανε, μας έθεσε τις βάσεις όλες αυτές για να μπορέσουμε και εμείς να συνεχίσουμε τη μελέτη που είχε κάνει αυτός τόσα χρόνια αυτά τα θέματα. Θέλω, κύριε Γατσούνα, να ακούσουμε ένα ζεμπέκικο παλιό, ορχιστρικό δεν είναι αυτό? Ναι, ναι, είναι. Γιατί θέλω να ακούσουμε και το Μήλο μου και Μανταρίνη από τη Μαρία την Καβαδία. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο ζεμπέκικο, γιατί περνάει η ώρα και θέλω να ακουστούν αυτά τα κομμάτια από τη Μικρά Ασία. Πάμε.